ψάχνοντας να βρω τρόπο επιβίωσης, βρήκα τα σιτία της Αθήνας και πήγαινα εκεί και έτρωγα στις 12 και στις 5. Έπαιρνα ένα επίδομα 560 ευρώ πολλά χρόνια και ζούσαμε οι δύο μου γη, η νύφη μου, το εγγόνι μου και εγώ. Το όνειρό μου ήταν να έχω ένα μπαλκόνι και μια ζωή εμένα σε ένα υπόγειο. Εμείς για πολύ καιρό δεν είχαμε ρεύμα, όπως και σε πολλά σπίτια, και δεν είχαμε να πληρώσουμε. Και ήρθαν κάποιοι εθελοντές σήμερα και μας το συνδέσανε. Μου σταματάνε 4 μηχανές της αστυνομίας. Βγάζω την ταυτότητά μου, τη χτυπάνε στο κομπιούτερ, έχετε ένταλμα σύλληψης. Λόγω από ότι έβλεπα την εφορία. Χρωστάτε 690 ευρώ. Εδώ τόσο κόσμος τι θα κάνει, μας έχουν για σφαγείο. Είμαι 3 χρόνια άνεργος, δούλευα marketing τουριστικών επιχειρήσεων και σε μεγάλες πολυεθνικές. Το 2009 το Σεπτέμβριο έμεινα άνεργος, έψαχνα να βρω δουλειά, δεν έβρισκα. Με έπιασε και μια κατάθλιψη, κάθισα και ένα χρόνο στο σπίτι μου. Οπότε μου μπήκε η ιδέα να μαγειρεύω ζωντανά στον δρόμο και να τρώμε όλοι μαζί. Εγώ, ένας επιχειρηματίας με δική μου επιχείρηση και 10 άτομα προσωπικό, αναγκάστηκα να κλείσω την επιχείρηση, να με κυνηγάει το δημόσιο, να μην μπορώ να ζήσω από μια μικρή σύνταξη που παίρνω και εξαναγκάστηκα να πάω στην εκκλησία για να πάρω το συσίτιο για να μπορέσουμε να φάμε. Παίρνω μια σύνταξη 330 ευρώ και γι' αυτό και δεν μου φτάνουν να ζήσω και αυτό έρχομαι στο σύντιο της εκκλησίας μου. Η αντικρίση της Ελλάδος έπρεπε να πληρώσουν οι πολιτικοί που κυβέρνησαν τη χώρα και όχι ο ελληνικός λαός. Φοβάμαι πολύ που κοιμάμαι στον δρόμο. Θέλω ζεστασά. Θέλω ένα σπίτι, να μείνω μέσα, να αποφύγω την ταλαιπωρία από τα νοσοκομεία. Δεν μπορώ άλλο να μου. Είχαμε μια πολύ κανονική ζωή, τη δουλειά μας, κάναμε όνειρα, κάναμε σχέδια και μέσα σε 1-2 χρόνια τα χάσαμε όλα. Την εργασία μας, τις οικονομίες μας, τα όνειρά μας.